Θες σύντροφο? Σταμάτα να ψάχνεις τον τέλειο και ψάξε αυτά τα 3. Αν θες να βρεις σύντροφο, χρειάζεσαι 3 κριτήρια. Και όχι, το απλά να σου αρέσει δεν αρκεί. Τα κριτήρια που θα σε προστατεύσουν είναι άλλα. Νούμερο 1. Διαθεσιμότητα. Όχι λόγια, πράξεις. Αφιερώνει χρόνο, επικοινωνεί σταθερά, είναι παρόν. Γιατί αν δεν υπάρχει διαθεσιμότητα, όλα τα άλλα είναι θέατρο. Νούμερο 2. Αξίες. Στην πράξη, όχι τι λέει, τι κάνει όταν διαφωνείτε, πώς μιλάει για τους πρώην, πώς συμπεριφέρεται σε τρίτους. Εκεί φαίνεται ο χαρακτήρας. Και νούμερο 3. Συναισθηματική ωριμότητα. Μπορεί να ακούσει όχι χωρίς να το τιμωρεί, μπορεί να ζητήσει συγγνώμη χωρίς να μεναλά, μπορεί να μιλήσει για σχέση χωρίς να εξαφανιστεί. Και άκου και κάτι σημαντικό. Αυτά δεν τα βρίσκεις σε 2 μέρες. Αυτά τα παρατηρείς τον πρώτο 1-1,5 μήνα. Οπότε σταμάτα να πέφτεις με τα μούτρα και δώσε χρόνο έτσι ώστε να γνωρίσεις τον άλλο. Αν δεν θες να έχεις άλλες δυσάρεστες εκπλήξεις. Αν θες να μάθεις περισσότερα για το πώς να εξελίξεις εσένα και τις σχέσεις που κάνεις, γράψε μου στα σχόλια τη λέξη σχέσεις.